Σκέφτομαι όμως και ομολογώ ειλικρινά ότι το κυνήγι για μένα είναι ένα αναπόσπαστο κομμάτι της ζωής μου. Λες και δεν υπάρχω χωρίς αυτό. Στάσουντε, μην νομίζεις πως είσαι ο μοναδικός. Χιλιάδες κυνηγοί νιώθουν έτσι. Όλοι προγραμματίζουν τη ζωή τους, την άδειά τους, τα οικονομικά τους, ανάλογα με το κυνήγι. Όλα εξαρτώνται από το κυνήγι. Ναι, έχεις δίκιο. Όλοι σχεδόν έχουμε επενδύσει σε αυτό και αναζητάμε τη χαρά και την περιπέτεια μέσα από τις προσφορές της φύσης και της απόλυτης ελευθερίας. Και εδώ πρέπει να διευκρινιστεί ότι ελευθερία για μας είναι αυτό που προσφέρει η κορυφή ενός βουνού. Είναι η ανατολή του ήλιου, η κραυγή του άγριου ζώου, το στιφό ξινόμυλο της δρεματιάς. Είναι το πέρασμα της φάσας. Ήρθανε πουλιά κοπαδιά, ήρθανε πουλιά κοπαδιά πάνω στα ψηλά λαγκαδιά. Δω μωρέ δώσ' μου πόδια για να τρέξω. Δώσ' μου πόδια για να τρέξω, σαν μικρό παιδί να παίξω. Σαν μικρό παιδί να παίξω, δώσ' μου πόδια για να τρέξω. Πάμε ρε πάνω σε ψηλή ραχούλα. Πάνω σε ψηλή ραχούλα, σαν πουλάκι μια καρδούλα. Πίνει τη ζωή στο μέλι, από του Θεού τα μέλη. Φίλες και φίλοι, γεια σας! Βρισκόμαστε στον οικισμό Άνω Κατσικοχώρη και επευκαιρία της έναρξης του κυνηγίου ρωτάμε τον πρώτο κυνηγό βοσκό που συναντάμε, τον κύριο Βάβουλα. Κύριε Βάβουλα, τι σημαίνει για σας κυνήγι? Χαϊ χαϊ, το μάθατε όλοι ρε ζαγάρια. Συγγνώμη, τι δηλαδή μάθαμε? Να, ότι με πήρε στο κυνήγι ο αγροφύλακας επειδή έκλεψα μια μπρουβαντίνα. Όχι κύριε Βάβουλα, εννοώ το κυνήγι, το θύραμα. Κι εκείνο το μάθατε ρε ξεφτύλες. Μα τι εννοείτε? Να, ότι μαζί με την μπρουβαντίνα πήρα και ένα σεκίμι φύραμα. Τι θα του τάιζα ρε το ζωντανό, τι θα του τάιζα? Γι' αυτό πήρα το φύραμα. Κύριε Βάβουλα, ζητάμε να μας πείτε ποιοι φταίνε για το κατάντημα του παραδοσιακού κυνηγίου. Τα έχω υποψιαστεί όλα εγώ, γιατί τους είδα την ώρα που φέγανε. Κρατούσαν από μια ντυρικτήβα τη σιόξη του χέρ και βαράγαν τις κυνηγίες του κεφάλι. Να. Αυτή φταίνε ρε. Αυτή φταίνε, η ομοσπονδιακή. Κύριε Βάβουλα, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Είσαστε σαφέστατος. Πω πω ρε παιδί μου, τι κάμπος είναι αυτό. Ωραίο πράγμα. Για να δούμε, θα βρούμε όμως τίποτα? Δεν μπορεί, κάτι θα έχει, κάτι θα έχει. Κοίτα τα σκυλιά πως ψάχνουν, έχουν πάρει μυρωδιές. Βλέπεις, για να δούμε, θα το ψάξουμε. Άντε καλά, οπ. Οπ, φερμάρι. Να. Φέρμα. Να, κι άλλο. Μπράβο ρε, ωραία ντουφεκιά. Πω, τι σκύλι
είναι αυτό ρε, είδες μια φέρμα που έκανε. Μυρικόγκο! Τι είναι, παπάκο! Έβαλες φωτιά, μωρέ, σήμερα σε κανένα δάσος! Όχι, δεν πρόλαβα! Δεν πρόλαβες! Πού θα βρούμε, μωρέ, τώρα αμφιθεατρικό οικόπεδο να στήσουμε τη νέα μας μπαράγκα? Μυρικόγκο! Τώρα, παπάκο! Φέρε μου μωρέ το δίκανο και μερικά φυσέγγια. Θέλω να πάω για κυνήγι. Τι κυνήγι ρε πατέρα, αφού τα κάψαμε όλα δεν πετάει φτερό. Τι να σκοτώσεις? Όρνηθες βρε κουτορνήθη, όρνηθες από το διπλανό κοτέτσι. Μόνο που θα τις τρομάξω για να γριέψουν λιγάκι και θα φέρω αγριόκοτες. Κατάλαβες βρε σαφρακιασμένο, αγριόκοτες. Κι ακούω εδώ ρε χαμένε, άμα ξαναδείς εσύ πουλιά σε τότε τα βουνά, να μου τρεπείς τη μύτη ρε, καραγκιόζι εμπριστή ή εμπριστή. Από τα πολλά τα δάση τα καμένα δε μας θέλουν πια όπως και παλιά. Φεύγουν κοπάδια στα βουνά τα ξένα, όλα τα πουλιά, όλα τα πουλιά. Άσε που είναι όλα μολυσμένα, οι λιμνούλες και οι ρεματιές. Δεν οι καλαμιές, μαύρες ερημιές, χημικά τοξίνες και πολλές ζημιές. Με οικοπαιδά γεμίσαν τα βουνά μας, φεύγουν τα πουλιά, πάνε κι οι λαγοί. Βίλες πετάγονται από τα πυκνά μας, φταίνει η κυνηγή, φταίνει η κυνηγή. Άραγε ποιος θα λογοδοτήσει στις γενιές που μας ακολουθούν. Ψέματα θα βρουν και θα λυπηθούν, φταίνει η κυνηγή, μπορεί να ξαναπούν.